Είστε, κυρίες και κύριοι, συντονισμένοι στις τυπολογίες στην τηλεοπτική τους εκδοχή με τη μορφή βίντεο. Καλεσμένος είναι ο Δήμος Βερίκιος, ένας άνθρωπος ο οποίος κάνει πρωταθλητισμό στην τηλεόραση και μέχρι πρώτη στο ραδιόφωνο. Έχει γράψει άπειρα άρθρα στον τύπο, καλύπτοντας το ρεπορτάζ της Εθνικής Άμυνας και των Ενόπλων Δυνάμεων. Άρα ξεκινάμε από το σημείο ότι είναι γραφιάς πρωτίστως και ξέρει την ακρίβεια των λέξεων, αλλά εσχάτως τα πολλά τελευταία χρόνια είναι και πρόσωπο τηλεοπτικό, παρεμβαίνοντας πατού και στην πολιτική και την ψυχαγωγία. Αν υπάρχει ψυχαγωγία. Δήμο, καλώς ήρθες εδώ. Βασίλη, σε ευχαριστώ πολύ. Χαίρομαι για την εξέλιξη, την επαγγελματική που έχεις. Γιατί ασχολείσαι στη ζωή, ποτέ μιλες ποτέ με κάτι το οποίο δεν ήθελες ποτέ να ασχοληθείς. Ναι, αλήθεια είναι. Την κάμερα. Ναι. Η κάμερα για σένα ήταν ένας διάβολος. Ναι, αλήθεια είναι αυτό. Έτσι δεν είναι? Αλήθεια είναι αυτό. Να όμως που στη ζωή ποτέ μιλες ποτέ. Ποτέ δεν ξέρεις τι θα ξημερώσει. Λοιπόν, ήρθα εδώ ναι. γιατί έχω μπουχτίσει σε ερωτήσεις που δεν έχουν ουσία και νόημα και δεν με δυσκολεύουν. Θέλω δύσκολα. Θες δύσκολες. Δεν μόνο. Αξία έχει το δύσκολο. Ναι. Η ερώτησή μου λοιπόν είναι καταρχήν αν θα είσαι στην επόμενη τηλεοπτική σεζόν στον Α. Είπαμε ναι. Θα είσαι. Σίγουρα. Γιατί το λες αυτό? Ξέρεις κάτι που δεν ξέρω εγώ, γιατί στο ρεπορτάζ είσαι καλός. Όχι. Ρωτάω για να είμαστε σίγουροι. Και θα είσαι και ταυτόχρονα στο Mega News, το ραδιόφωνο που ετοιμάζει η Alter Ego Media. Δηλαδή ταυτόχρονα και στον Α και στο Mega. Στη ραδιοφωνική του εκδοχή. Ναι, και στην Alter Ego Media και στην Αλφα δορυφορική τηλεόραση. Είμαι στην πλατφόρμα. Είστε όλοι μαζί. Δεν είναι όλα τα μαγαζιά πλέον. Δεν είναι τα μεγάλα μαγαζιά, τα 3 μεγάλα μαγαζιά. Εμείς, κυρίες και κύριοι, μαγαζί λέμε το σταθμό, οι δημοσιογράφοι. Όταν οι μεγάλοι σταθμοί, οι 3 μεγαλύτεροι, 4, ενώνονται σε μία πλατφόρμα ατενίζοντας το μέλλον, γιατί μπαίνουν στη νέα εποχή, εμείς θα μείνουμε πίσω, δεν μπορούμε. Πήρες άδεια για να το κάνεις? Εσύ τι λες? Δεν ξέρω. Πήρες, νομίζω. Εσύ, όχι από τη σημαία πάντως. Όχι από τη σημαία, καλά είναι σαφές. Άκου να δεις. Εγώ δεν νομίζω, γιατί μου λένε έκανες μεταγραφή. Καταρχάς μεταγραφή κάνουν μόνο οι ομαδικές, τα ομαδικά παιχνίδια. Εμείς δεν κάνουμε, δεν το θεωρώ μεταγραφή. Αλλά και αυτές τις μετακινήσεις που μέχρι τώρα είχαν την έννοια να πάρεις περισσότερα λεφτά, να κάνεις, να ράνεις, έχουν σταματήσει. Έχουμε μπει σε μια νέα εποχή που θέλει καλές συνεργασίες. Για παράδειγμα, εγώ στο RGN τα τελευταία χρόνια δεν έπαιζα. Ναι, πραγματικά. Ίσως στο ψυγείο. Ψυγείο. Δεν τέριαζες? Μπορεί να μην τέριαζα, δεν ξέρω. Πάντως δεν ήμουν. Επομένως, δεν είναι περίεργο το πρόσωπο, μισό λεπτό. Δεν είναι περίεργο το πρόσωπο που είναι το σημείο αναφοράς στην τηλεόραση να απουσιάζει από ραδιόφωνο? Μα η ζωή γενικότερα είναι περίεργη. Είναι περίεργη, αλλά βέβαια. Ήταν βαθιά κατάψυξη. Άκου να δεις. Αν κάτι με έχει διατηρηθεί... Ήταν δηλαδή ήθελες να είσαι και δεν σε άφηνα? Εάν κάτι με έχει διατηρήσει σε αυτή την επαγγελματική νεότητα, μετά από 45 χρόνια, που ούτε μία μέρα χωρίς δουλειά, και μάλιστα και 2 και 3 δουλειές μαζί ταυτόχρονα, ποιο είναι? Το ότι εγώ συμβιβάστηκα με την εξορία και το ψυγείο. Κάθε 2, 3, 4 χρόνια έμπαινα και σε ένα ψυγείο. Ήταν η κρίση των ημείων. Εγώ εντάξει είμαι στο Υπουργείο Άμυνας. Με το που τελειώνει η κρίση με φωνάζει Γιάννης Αλαφούζος, Sky τότε, και μου λέει, ξέρεις Δήμο, ήρθε η ώρα να αναλάβεις μία εκπομπή. Δεν του μίλησα και ήταν δίπλα Σταμάτης Μαλέλης και πετάγεται και του λέει, αυτός δεν κάνει για αυτό το πράγμα.
μέσωσε. Ευγνωμονώ τον Σταμάτη Μαλέλη που μπήκε μπροστά για να μην πάρω εκπομπή. Ούτε ψώνιο έγινα, ούτε έμπλεξα. Τι να κάθομαι να κάνω, δηλαδή να κάνω τον κεντρικό. Τι να λέω, 3 ώρες. Εγώ είμαι αεροπόρος, χτυπώ και φεύγω. Έχω κάτι να πω, βγαίνω το λέω. Αυτό λοιπόν δημιουργεί μία ελευθερία στο λόγο που προκαλεί και τριβές. Η πρώτη μου τηλεοπτική εξορία ήταν με το Σταμάτη, αγαπημένος. Μα και τώρα θα συνεργαστώ στο ραδιόφωνο. Μα γι' αυτό. Μα τον ευγνωμονώ γι' αυτό. Η αντίφαση από ό,τι καταλαβαίνω είναι μέσα στη ζωή σου, έτσι. Μόνο. Και κάτι άλλο. Και μου δίνει τη δυνατότητα η εξορία, σε εισαγωγικά ή το ψυγείο, πείτε το όπως θέλετε, για χρόνο για περισυλλογή, για να αλλάξει πολλά πράγματα και ως χαρακτήρας μέσα σου, αλλά και επαγγελματικά. Ναι. Να κάτσεις να το συζητήσεις με τον εαυτό σου, για παράδειγμα. Τι είναι αυτό που θα σε κάνει να τραβήξεις τον κόσμο να σε παρακολουθεί. Ποια είναι η τεχνική. Έχω μια απορία. Ήσουν από τους πετυχημένους, δηλαδή καλός ρεπόρτερ στο Υπουργείο Εθνικής Άμυνας. Αγωνιστής. Τρεχαντήρι. Ναι. Και την ίδια ώρα λοιπόν κάνεις σε μια άχρονη εποχή που κανείς δεν το υπολόγισε ένα άλμα και μπαίνει σε μια ψυχαγωγική ζώνη το οποίο τότε ξεκινούσε και με πολιτικό σχόλιο. Δηλαδή όλο αυτό ετερόκλητο. Ναι, θέλω να πω ότι αυτή δεν ήταν δική μου ιδέα. Ναι. Θέλω να μνημονεύσω τον πατέρα αυτής της κίνησης. Ήταν ο Δημήτρης ο Κοντομινάς. Ο Κοντομινάς υπήρξε ένα κεφάλαιο του ελληνικού επιχειρήν. Κυρίως στο λιανεμπόριο. Ήταν ο άρχοντας του λιανεμπορίου. Γεννημένος έμπορος. Έβλεπε. Κοιτούσε. Μας άκουγε με το Σταυρόπουλο, για παράδειγμα, το πρωί. Μέλος του Εθνικού Συμβουλίου Ραδιοτηλεόρασης. Πώς θα παίρνει η ζωή, Λοιπόν, καλό παιδί ο Δημήτρης και χαίρομαι που στα στερνά του έχει τέτοιου είδους εξέλιξη. Γιατί και αυτό είναι μια εξέλιξη στο Ραδιοτηλεοπτικό Συμβούλιο. Λοιπόν, θυμάμαι λοιπόν που ο Κοντομινάς άκουγε και έλεγε αυτό πρέπει να παίξει στην τηλεόραση. Μα του λέγανε οι συνεργάτες του, αυτό δεν μπορεί να παίξει στην τηλεόραση. Όχι, λέει, αυτός μπορεί να παίξει στην τηλεόραση. Ο Δημήτρης ο Σταυρόπουλος έλεγε, δεν μπορεί να παίξει στην τηλεόραση. Αποφασίζει να βγει στη σύνταξη και με αφορμή την ιστορία του Κορτό τότε, υποτίθεται με μία υπερευαισθησία που είχε, με αφήνει στα κρύα του λουτρού μόνο μου. Ναι. Και ξεκινάει εκείνη την εποχή η εκπομπή της Σταματίνας, της Τσιμψιλή, αυτό το ψυχαγωγικό πρωινό. Ναι. Κοίταξε να δεις. Διαφορετικό πρωινό πρόγραμμα. Ναι, μην είσαι τόσο κακός με τα πράγματα που δεν σ' αρέσουν. Μην είσαι τόσο κακός. Γιατί η ζωή θέλει και το αλάτι και το πιπέρι. Και να μην είμαστε και δογματικοί. Ποτέ. Για παράδειγμα, ξέρεις πόσα πολιτικά θέματα μπορώ και περνάω το πρωί μέσα από την ψυχαγωγία. Αυτή ήταν λοιπόν η καινοτομία, η αλλαγή, ότι μπαίνει ένας τύπος ο οποίος είναι 150.000 χρόνια. Έχει μεγαλώσει τα δύσκολα, έχει αντίληψη. Ναι, αλλά έφαγα ξύλο και για αυτή την κίνηση. Γιατί είναι αριστερός. Ναι. Την εποχή εκείνη δεν ξέρω τώρα. Προέρχεται από το Κουκουέ, δεν ξέρω για τώρα. Είμαι αδέσποτος της αριστεράς. Ξέρεις τι σημαίνει να είσαι αδέσποτος αριστερός? Καταρχάς τρως ξύλο και κλωτσιές πρώτα από τους δικούς σου. Έχεις αντίληψη, έχεις ιδεολογία. Δεν έχω. Μπορείς να διαβάσεις πολιτικά τα γεγονότα. Και μπαίνεις σε ένα κομμάτι το οποίο είναι η τραγουδίστρια, ο τραγουδιστής, ο ηθοποιός. Ελάτε, όχι να με γλεντήσετε, ελάτε να σας γλεντήσω. Ναι.
Αυτή είναι, και αρχίζεις και λες η πολιτικά, νοοτροπία. για την πολιτική επικαιρότητα. Μα για την πολιτική επικαιρότητα. Δεν έχει, η πολιτική δεν έχει Και από εκεί που ήταν εξορία κύτταρο αυτό, της... και από εκεί που σε φεύγεις, γιατί τα δελτία ειδήσεων είναι την κεντρική σάλα. Και σε στέλνουν στα πρωινάδικα. Να το πω διαφορετικά, εγώ να είμαι πιο προκλητικό. Όχι. Δεν έγινε έτσι ακριβώς. Αλλά στα χρόνια, κατά τις περιόδους της εξορίας, έμεινα μόνο... Αλλάζει, ανατρέπεται ξαφνικά όλο το πρωί. Για μεγάλο χρονικό διάστημα έμεινα μόνο με το πρωινό, αυτό το 20 λεπτό, 15 λεπτό, 15 λεπτό είναι, αλλά 20 λεπτό γίνεται. Είναι η ώρα της πολιτικής καθοδήγησης, να ρωτήσουμε πολιτικούς όρους. Όχι, δεν είναι η ώρα της πολιτικής καθοδήγησης. Είναι η ώρα που ο κόσμος ετοιμάζεται να φύγει, να πάει στη δουλειά του. Πολλοί είναι αυτοί οι οποίοι, οι τηλεθεατές που με σταματάνε και λέει, βλέπω εσένα με το που τελειώνεις, παίρνω τη τσάντα, φεύγω, πάω στη δουλειά. Και όχι μόνο μικρομεσαίοι και μεγάλοι και υπουργοί και επιχειρηματίες και εφοπλιστές. Γιατί έχω καταφέρει το πρωί να δίνω το στίγμα της ημέρας. Αλλά για να δώσω το στίγμα της ημέρας ώρα 9 το πρωί, έχω σηκωθεί από τις 5. Έχω διαβάσει όλες τις εφημερίδες. Δηλαδή, τι έχω διαβάσει από τις εφημερίδες? Βλέπω ποιος είναι ο καθένας από τους γραφιάδες, τους συντάκτες. Ξέρω που βόσκει. Τι τροφή παίρνει. Από πού παίρνει τις πληροφορίες. Από πού παίρνει τις πληροφορίες. Θυμάμαι πρόσφατα, διαβάζω στο θεωρείο της Καθημερινής ένα παραπολιτικό. Ξέρω ότι δουλεύει με το Μαξίμου. Δεν είναι κακό. Διευκολύνει και εμένα. Εγώ δεν μιλάω με κανέναν με το Μαξίμου. Όχι, δεν μιλάω με κανέναν. Με κανέναν. Γιατί ήρθε εσύ Βασίλη, αφού διαβάζω το θεωρείο κάθε πρωί. Θα πάρω εγώ τηλέφωνο, γιατί να πάρω τηλέφωνο. Έχει την πληροφόρηση. Έχει την πληροφόρηση. Και λέω κάτι το οποίο είχε γράψει στο θεωρείο. Ο Μητσοτάκης φεύγει και πάει στην... Τώρα σου λέω, και πάει στο Λονδίνο για τη Σάκαρη. Εκείνη τη μέρα, εκείνο το πρωινό, τώρα. Και μέσα στο αυτοκίνητο πηγαίνοντας προς το αεροδρόμιο, επαναστατεί γιατί του έχει στείλει κάποιος, μάλλον ο Γιώργος, το απόσπασμα, το τι είπα εγώ. Και αλαφιάζεται. Και με παίρνει ο ζωγράφος στο τηλέφωνο και μου λέει, μα τι είναι αυτά που λες που γράφει. Πάψε, του λέω, πάψε Χρήστο μου, πάψε. Εσείς τα έχετε δώσει στο θεωρείο. Δεν μπαίνω λοιπόν σε μία πολιτική σύγκρουση εάν δεν έχω κατασταλαγμένη γνώμη πρωτίστως εγώ, αλλά και το τι δίνουν, τι καναβούρι. Ποιες είναι οι διοχετεύσεις που γίνονται. Ακριβώς. Στον τύπο, γιατί είναι ένα κομμάτι. Είμαστε μικρό χωριό, Κολοκοτρονίτσι. Ωραία. Να επιστρέψουμε για λίγο στη σχέση με τον Δημήτρη Κοντομινά. Γιατί ήταν ένας άνθρωπος που υποστήριξε πολλούς, βοήθησε, ισχυρός επιχειρηματίας, ο οποίος όμως στη συνέχεια είδαμε να είναι σχεδόν μόνος του στο τέλος της διαδρομής. Έτσι είναι. Αν δεν κάνω λάθος, ήσουν από τους λίγους που πήγαινες και τον έβλεπες. Ναι, γιατί εντάξει, εγώ δεν δουλεύω με το συναίσθημα. Και όχι με τα Πώς λεφτά. το ερμηνεύεις αυτό? Εγώ δεν βγήκα. Από τη σχέση μου με τον Κοντομινά δεν έγινα πλούσιος υλικά. Έγινα πνευματικά όμως. Πάρα πολλές τεχνικές του Κοντομινά στην καθημερινότητά του την επιχειρηματική τις έχω υιοθετήσει. Ωραία. Πώς ερμηνεύεις το γεγονός ότι ένας τόσο ισχυρός άνθρωπος βρέθηκε σε αυτό το σημείο να μην έχει τους ανθρώπους που θα έπρεπε να δείξουν μια ευγνωμοσύνη για αυτό που τους έκανε? Τι να κάνω τώρα, δεν κάνω την ψυχανάλυση εγώ. Αυτή είναι η ζωή, η αχαριστία. Η αχαριστία είναι ένα δείγμα ανθρώπινο. Τώρα να το αναλύσω την αχαριστία δεν μπορώ. Αλλά, ο κάθε άνθρωπος έχει και το στίγμα του και την περπατησιά του. Δεν χαίρομαι με το χρήμα. Και εκείνους που βλέπω ότι πάνε μόνο για τα λεφτά,
στο βάθος τους λυπάμαι. Να σε ρωτήσω για τον Άκη Τσοχατζόπουλο. Ναι. Τι θέλεις να με ρωτήσεις? Πώς άλλαξε αυτός ο άνθρωπος, αείμνηστος πλέον? Πώς βρέθηκε από ένας υπουργός του Πασόκ Δεν είναι δύσκολο. να φαμπώνεται από Πρόσεξε να δεις. να διεκδικεί την Προεδρία του Πασόκ Ναι. και την Πρωθυπουργία και εν τέλει Μία ήττα να μπορεί να διάγει ένα- προκαλέσει ένα τέτοιο σοκ που να μην μπορείς να το διαχειριστείς. Εγώ για παράδειγμα γνώρισα τον Άκη τον Τσοχατζόπουλο σε μία περίοδο που ήταν στα κάτω του. Δηλαδή πολιτικά ήρθε τελειωμένος στο Υπουργείο Άμυνας. Ναι. Βρήκε ο άνθρωπος κάτι άλλο να κάνει. Ασχολήθηκε με κάτι το οποίο του άρεσε. Η άμυνα. Ο Τσοχατζόπουλος είναι ένας από τους καλύτερους υπουργούς άμυνας που έχουν περάσει από το Υπουργείο. Και δεν το λέω εγώ, το λένε οι στρατιωτικοί. Ασχολήθηκε ενεργά με το έμψυχο δυναμικό και τους πήρε και όπλα. Τους έδωσε και λιλιά, παράσημα και τσιγκάκια, αυτά που θέλουν οι στρατιωτικοί. Τους έδωσε και χρήμα. Το κόστος του εξοπλισμού. Τώρα το κόστος του εξοπλισμού, πρόσεξε να δεις. Για πες. Έφαγε ο Άκης. Ναι, έφαγε. Τρώνε όσοι κάνουν προμήθειες στο δημόσιο. Τρώνε. Ακόμα και τώρα. Και ίσως και περισσότερα. Τώρα σε αυτήν την κυβέρνηση. Γιατί αυτή η κυβέρνηση τι είναι? Αντιμετωπίζει όλα τα ζητήματα με διαφάνεια. Ναι, είναι όλες οι προμήθειες, λέει, διακρατικές. Εδώ υπάρχει ένας μύθος. Ναι. Τους ακούω και το Τώρα λένε. δηλαδή σε ποιο Ναι. Υπουργείο? Εννοείς άμυνας? Σε όλα τα Υπουργεία. Μάλιστα. Κρατική προμήθεια έχει μίζα. Μάλιστα. Και όποιος λέει ότι δεν έχει, λέει ψέματα. Τελεία και παύλα. Okay. Δεν υπάρχει δουλειά στο δημόσιο που να γίνεται και να μην έχει το λάδωμα. Και μιλάμε για λάδωμα ντενεκέδες, έτσι, όχι να βάλεις το χέρι και να το λαδώσεις λίγο. Ναι. Γεμίζει ένα δωμάτιο με αυτούς τους πιστεύω ότι η διαφθορά της δεκαετίας των εξοπλισμών του 1996-2000, που είναι η περίοδος Τσοχατζόπουλου Παπαντονίου, μετά τα Ήμια, και οι προμήθειες, οι αντίστοιχες που γίνονται μετά την κρίση του 2020 μέχρι σήμερα, οι μίζες που πέφτουν τώρα είναι πολύ περισσότερες από τις μίζες που έπεφταν τότε. Και αυτό το οποίο μου κάνει, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Ρωτάω. Σε παρακαλώ πάρα πολύ, άκουσέ με. Εδώ με έφερες για να με ακούσω, όχι να με αμφισβητήσεις. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Τα λέει αυτά ένας άνθρωπος που ξέρει πρόσωπα και πράγματα και καταστάσεις έτσι όπως διαμορφώνεται. Προσέξτε να δείτε μία διαφορά. Δεν μπορούσε να διανοηθεί κυβέρνηση του Πασόκ να κάνει αγορά εξοπλιστική και να μην τηρήσει το γράμμα του νόμου. Δεν υπάρχει προμήθεια που έχει γίνει με την παρούσα κυβέρνηση και να έχει τηρήσει τον νόμο. Εσείς τι συμπέρασμα βγάζετε? Εγώ στα στερνά μου που θέλω να τιμήσουν τα πρώτα, σας λέω ότι μεγάλο πάρτι έγινε τότε, μεγαλύτερο γίνεται τώρα. Και τι? Και δεν ανοίγει μύτη. Γίνεται με τρόπο... Εάν γίνεται πάρτι μπορεί να έχουμε και χροκοπία, γιατί με το προηγούμενο πάρτι ήρθε η χροκοπία. Ναι, αλλά δεν ήρθε μόνο από τα εξοπλιστικά. Καλά, δεν ήρθε, ήταν και τα εξοπλιστικά. Θυμάσαι με κυβέρνηση Καραμαλή που λέγανε τότε να κάνουμε τον απολογισμό, πώς το έλεγαν τότε, στους λογαριασμούς και είναι μέσα τα εξοπλιστικά ή δεν μέσα του. Και το Πασόκ έλεγε δεν είναι λογαριασμός αυτό, αλλά είναι κινητό τηλέφωνο, το έλεγε Βενιζέλος στη Βουλή. Εγώ πιστεύω ότι επειδή η χώρα είναι καλά στο γύψο μέσα και ότι δεν μας έχουν γυψώσει. Υπάρχει η ελεύθερη ελληνική ανεξάρτητη οικονομική πολιτική? Όχι.
Εννοείς ότι είμαστε στο πλαίσιο των Βρυξελών. Ακριβώς. Okay, είμαστε στα κουτάκια. Και εδώ πρέπει να παραδεχτούμε ότι ο Μητσοτάκης ξέρει να διαχειρίζεται με πολύ καλύτερο τρόπο τα κουτάκια. Από τους άλλους. Από όλους τους άλλους. Είναι τα κουτάκια του κολεγίου, είναι τα κουτάκια... Άμα ανοίξει το κολέγιο δεν θα κλείσουμε ποτέ. Ένα θέμα του κολεγίου. Μα πώς. Έχει μία στοχοπροσήλωση. Πρέπει να του το πιστώσουμε. Κωνσταντίνος Μητσοτάκης ή Κυριάκος Μητσοτάκης? Εγώ Κωνσταντίνος Μητσοτάκης, αλλά ο Κυριάκος είναι καλύτερος από τον Κωνσταντίνο. Βέβαια, δεν το λέω, όχι επειδή το λέει τώρα, αλλά ο Κυριάκος είναι πολύ καλύτερος. Ο Κωνσταντίνος, γιατί τον έζησα το βρώμικο 89 και μετά έγινε αγάπη. Κάνετε μαζί τη συγκυβέρνηση. Ως συνοδεύοντας, ναι, το φλωράκι στις διάφορες σκηνές συναθρήσεις. Πηγαίνετε εκεί και μετά εγώ παρέμεινα φίλος του Κωνσταντίνου Μητσοτάκη και βασικός κρίκος συνδετικός ήταν ο Διονύσης ο Χατζηδάκης, ο πρώην ναύαρχος, μετέπειτα δήμαρχος, σημερινός βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας, που κάθεται δίπλα-δίπλα με την Ντόρα. Είναι ντοράκιας αυτός, αλλά τον αγαπάει πολύ και ο Κυριάκος, γιατί είναι της οικογένειας. Έτσι λοιπόν εγώ με τον Κωνσταντίνο Μητσοτάκη είχα αποκτήσει μια πιο στενή, πιο ανθρώπινη σχέση. Αλλά στο τέλος τον στενοχώρησα. Γιατί δεν κατάφερε να μας μονιάσει με τον Κυριάκο. Είχα τσακωθεί με τον Κυριάκο και οι χαρακτήρες και των δύο ήταν συγκρουσιακές. Η δική μου δηλαδή και του Κυριάκου. Τώρα εξ αποστάσεως, μακριά και αγαπημένοι. Αγαπημένοι όμως. Δεν μιλάμε στα τηλέφωνα, πουθενά. Okay. Αλλά αν έχω κάτι να του πω, βρίσκω τον τρόπο. Όχι, καλά, αυτά είναι τα εύκολα. Κοίταξε να δεις, είναι πολλά τα οποία δυστυχώς δεν μπορώ να τα πω από την τηλεόραση. Καλά, και τα οποία πρέπει να τα μάθει. Υπάρχουν άνθρωποι που παίζουν παιχνίδι σε βάρος του. Παίζουν εδώ εντός Μαξίμου. Υπάρχει. Ρωτάω, να ξέρεις, να μας πεις. Εντός, εκτός και έπειτα αυτά. Ωραία. Κοίταξε, όλοι θέλουν να γίνουν πρωθυπουργοί. Ναι. Ο Τσίπρας θα ξαναγίνει. Έτσι λέει το σύστημα. Το σύστημα. Βέβαια. Αυτό δεν λέει. Αυτό δεν λένε οι δημοσκοπήσεις. Εγώ θα πω. Γεια σας, με ένα σχεδόν σε μια δημοσκόπηση και το 20%. Ναι. Δεν θέλω να ειρωνευτώ κανέναν και πολύ περισσότερο τον Αλέξη που τον ξέρω από μικρό παιδί. Είναι χαρισματικός. Ναι. Το εγχείρημά του το καινούριο το παρακολουθώ. Ναι. Άλλα με τσαντίζουν, άλλα με εκπλήσουν θετικά και άλλα αρνητικά. Περιμένω να δω την πορεία. Δεν λες και κάτι. Πώς, τι να πω. Ότι αν γίνει πρωθυπουργός το 30... Μπορεί να μου πεις, αν έχεις καταλάβει γιατί παραιτήθηκε, τι σκόθηκε και έφυγε. Γιατί, τι του λέγαμε όλοι. Και γιατί έκανε 5 διαγραφές. Μισό λεπτό. Για να τελειώσουμε, αν ήταν αυτό το πρόβλημα. Αν ήταν το πρόβλημά του ο παπάς, ο Πολάκης. Δεν ήταν μόνο παπάς. Ήταν από το θηρορό της Κουμουνδούρου μέχρι και τον παπά και τον Πολάκη. Τι λέγαμε στον Αλέξη από το 19 μέχρι το 23 που ήταν αξιωματική αντιπολίτευση? Άλλαξε τα όλα. Αυτός άκουγε. Ναι, και δεν άλλαζε τίποτα. Έπρεπε να φάει τη μεγάλη κατραπακιά, το χαστούκι του 23, για να πάθει ένα ισχυρό σοκ, να τα κάνει όλα λαμπόγιαλο, να πάει στο Ζάπιο κι αυτός, να πει goodbye, να τον περιμένει η Μπέτη στο αυτοκίνητο μέσα. Όλα αυτά είναι ανθρώπινα. Και μετά να κάτσει, να ηρεμήσει. Συγγνώμη, ο κόσμος, υπάρχουν και κόσμοι που τον ψήφισαν, που τον έκαναν πρωθυπουργό και τους έφυγε. Δεν τους έφυγε 2 χρόνια από τη Βουλή. Συγγνώμη, έχει ξαναγίνει, πολιτικά μιλώντας, πρωθυπουργός της χώρας εκλεγμένος να απουσιάσει, να φύγει από τη Βουλή, να απουσιάζει 2 χρόνια. Ναι, γιατί θέλει να κάνει κάτι άλλο και θέλει να ξεκινήσει με πολύ διαφορετικό τρόπο. Εγώ πιστεύω. Έναντι των ψηφοφόρων όμως που τον τίμησαν. Εγώ πιστεύω. Σηκώνεται και φεύγεται. Εγώ πιστεύω. Παρέδωσε τα όπλα. Συγγνώμη. Δεν μιλάμε για τη Βάρκιζα. Ναι, πρόσεξε να δεις.
Ο Αλέξης θεωρώ ότι είναι καλός στη ξεπατικοσούρα. Ναι. Έχει πάρει πολλά και θέλει να κάνει πολλά που έχουν το στοιχείο του Ανδρέα Παπανδρέου. Θέλει όμως και ένα του Κωνσταντίνου Καραμαλή. Ναι. Ποιο? Πώς μεταλλάχτηκε μετά την εξορία από ΕΡΕΣ σε Νέα Δημοκρατία. Ναι. Αυτό ήταν τεράστια αλλαγή. Μια τέτοιου είδους πολιτική αλλαγή θαρώ ότι θέλει ο Τσίπρας να κάνει. Ωραία. Πρώτη τελευταία ερώτηση. Αλέξη. Αλέξη, θα μας απαντήσει. Ναι. Θα σε πάρουν τηλέφωνο κάποιους συνεργάτες. Ναι. Ποιος έχει συνεργάτες? Δεν έχει. Ή μιλάτε Τι μιλάμε? με τον Αλέξη Τσίπρα? Άμα χρειαστεί δεν μιλάμε. Ναι, Άνθρωποι είμαστε. Με όλο τον κόσμο μιλάμε. Μια και αναφέρθηκε στο 89, λύσου μου μια πορεία. Ήταν λάθος το 89 η συγκυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας? Θεωρώ όχι. Όχι. Και θεωρώ όχι γιατί τώρα ήταν ο προπομπός των μεγάλων συνενέσεων. Ναι, αλλά σε βάρος ενός κόμματος. Εδώ έπεσε η Σοβιετική Ένωση, έπεσε το μπλοκ. Έπεσε ολόκληρο σύμφωνο της Βαρσοβίας. Τώρα μπορεί να τα βρει η Ελλάδα με τη Νέα Δημοκρατία. Τότε τα βρει και ο ενιαίος συνασπισμός, κουκουέ εσωτερικού. Γιατί εσύ τι πιστεύεις? Κύρκος Φλωράκης, Μητσοτάκης. Εσύ τι πιστεύεις? Εσύ είσαι στο επίκεντρο. Εσύ το σημείο αναφοράς. Θα σου πω ένα σενάριο. Για πες ένα σενάριο. Ο Κυριάκος καταφέρνει την τρίτη φορά. Ναι. Και καταγράφεται στα κοιτάπια της σύγχρονης ελληνικής ιστορίας ως ο πρωθυπουργός που κυβερνάει για 3 τετραετίες. Στη μέση λοιπόν της τρίτης φοράς γίνεται η αλλαγή της Ούρσουλα. Ναι. Και είναι πρωθυπουργός και ζητάει η αδύναμη Ευρωπαϊκή Ένωση, του ζητάει να αναλάβει την καρέκλα της Ούρσουλα. Εσύ τι πιστεύεις? Εσείς τι πιστεύετε? Ότι ο Κυριάκος δεν θα πάει? Θα πάει τρέχοντας. Μάλιστα. Πού θα δώσει για τα επόμενα 2 χρόνια? Στον Πιερακάκη, στο Δένδια. Ναι, σε έναν από αυτούς. Ο Πιερακάκης και ο Δένδιας δεν θα μπορούν να Καλά, πες, βάλε και το Χατζηδάκη για στον να... Άδωνη. Ο Άδωνης δεν είναι. Και το ξέρει. Όχι. Είναι αδέσποτο σκύλος. Μάλιστα. Άρα, λοιπόν, ο αδέσποτος σκύλος ποτέ δεν θέλει στο σενάριο, να μπει στο σαμπλό. Ναι. Εσύ τι πιστεύεις? Ότι ο Τσίπρας δεν θα μπορεί να συνεργαστεί με το Δένδια? Δεν θα μπορούσε να συνεργαστεί με τον Πιερακάκη? Άνετα. Με το Χατζηδάκη? Ο Χατζηδάκης. Εσείς πιστεύει κανείς από εσάς ότι ο επόμενος θα είναι ο Χατζηδάκης? Εγώ προσωπικά, παρότι τον συμπαθώ τον Κωστή. Ο Ανδρουλάκης δεν θα είναι καθόλου στον ορίζοντα. Ο Νίκος θα δείξει το αποτέλεσμα των εκλογών. Εγώ δεν είμαι δημοσκόπος. Σωστά. Και ούτε κάνω δημοσκοπήσεις κατά παραγγελία. Ανοίξει αυτό το κεφάλαιο. Έτσι. Πώς? Θα ήθελα να σε ρωτήσω για την ιστορία των μετρήσεων, αλλά δεν θα προλάβουμε. Θέλω λοιπόν η τελευταία και πιο κρίσιμη. Δεν με συμφέρει, γιατί εγώ είμαι από τους ευνοούμενους. Πάμε παρακάτω. Ναι, η τελευταία πιο κρίσιμη ερώτηση που αφορά τον πολύ κόσμο. Ναι. Πραγματικά. Και όταν είπα ότι θα είναι μαζί μου ο Βερίκιος, μαζί μας ο Βερίκιος, δεν μου αρέσει το προδυνικό, ήταν η ερώτηση αυτή. Θα έχουμε πρόβλημα με την Τουρκία? Αυτή είναι η ερώτηση που πρέπει να κάνουμε στο Δήμο Βερίκιο. Όχι. Γιατί όσο είναι ο Ερντογάν, έχουμε το κεφάλι μας ήσυχο. Όσο είναι ο Ερντογάν? Ναι. Πρώτος παράγοντας είναι αυτός. Και ο δεύτερος και ο σημαντικότερος είναι ότι το Πασόκ έκανε την μεγαλύτερη πολιτική τρίπλα. Έξω οι βάσεις του θανάτου, μέσα αυτές που έπρεπε. Δηλαδή το αβύθιστο αεροπλανοφόρο των Ηνωμένων Πολιτειών που είναι η Σούδα. Γεωστρατηγικά η Ελλάδα είναι για τους Αμερικανούς το μάτι, το α και το ω, το προκεχωρημένο στρατηγικό φυλάκιο των Ηνωμένων Πολιτειών στην Ανατολική Μεσόγειο και τη Μέση Ανατολή.
Ως εκ τούτου, κανείς δεν θα το πειράξει. Και θέλω να πω και κάτι άλλο. Όταν βλέπετε τις 7 αδελφές που λέγαμε παλιά, ναι, να περιτριγυρίζουν στην περιοχή, και σας δίνω και μία είδηση γιατί ο Μητσοτάκης δεν θα πάει σε πρόωρες εκλογές και θα πάει στο τέλος, γιατί μέσα στα κουτάκια του έχει τον Μάρτι, τον Μάη μήνα να πατήσει το κουμπί, να δουλέψει το τρυπάνι μαζί με την ExxonMobil στο Ιόνιο. Το καταλάβατε? Εκείνη την ώρα και εκείνη τη στιγμή ο μέσος Έλληνας, που δεν έχει και πολύ μυαλό, θα νιώθει ότι έχει φορέσει την κελεμπία, ότι είναι σε οίκης, ότι έρχονται τα πετρελαιοδόλαρα. Και ας είναι ο πολιτικός αυτός που έγινε πρωθυπουργός με τους υδρογονάνθρακες να τους έχει στην πυρά. Ναι. Δεν το θυμάσαι? Το 19. Φυσικά. Έτσι. Πώς αλλάζουν οι καιροί λοιπόν. Αλλάζουν πάντα. Γι' αυτό και μας κρατάνε νέους, περνάνε τα χρόνια, μεγαλώνουμε και δεν το καταλαβαίνουμε και έρχεται η στιγμή που μπαμ και κάτω. Όχι, δεν πάει. Γυμνάζεσαι. Γυμνάζεσαι για τις κρατικές. Δεν φαίνεται. Εγώ ήμουνα πολύ πλαδαρός, χειρότερος, πολύ χειρότερος από σένα στην ηλικία σου. Ναι. Αλλά από ένα σημείο και μετά τα φιλοσόφισα. Είναι τα καλά του ψυγείου και της εξορίας. Όταν είσαι εξόριστος και δεν έχεις π.χ. δελτίο ειδήσεων το βράδυ ή δεν έχεις να κάνεις ραδιόφωνο, αυτό το χρόνο δεν πρέπει να το αξιοποιείς, κυρίως προς όφελός σου. Έτσι λοιπόν, 9 και 20 που τελειώνω τη σύνδεση με το Happy Day, φεύγω από τα Studio Pro που είναι εδώ δίπλα και κατεβαίνω στο μεταξουργείο πίσω από το ιερό του Αγίου Παύλου στην οδό Ψαρών, σε ένα συνοικιακό γυμναστήριο με πολύ πάθος, αγάπη και καθαριότητα, που κανένα ούτε στο Κολονάκι δεν υπάρχει τέτοιο γυμναστήριο, Ψαρών και Παλαιολόγου με το Σταύρο. Μπαίνω μέσα, είναι όλη η γειτονιά με χαιρετάει, πίνω καφέ μαζί τους. Λαϊκός ήρωας. Ακριβώς, όχι λαϊκός ήρωας, λαϊκό παιδί. Λαϊκό παιδί. Πόσες ώρες? Μπαίνω στο γυμναστήριο 10, γιατί κάνω μισή και ώρα. Και όταν ο Χρυσοχοΐδης βάζει τροχονόμους στην Κατεχάκη και στην Μεσογείο και στην Αλεξάνδρας, το κάνω, παιδιά, στο μισό. Ναι. Γιατί χρειάζεται ο τροχονόμος. Η τελευταία ερώτηση. Προτελευταία, πάμε. Η τελευταία, τώρα κανονικά. Στην Ελευσίνα πας? Πάω. Πάω περισσότερο, πάω και βλέπω τη μάνα μου. Ναι. Τον τελευταίο χρόνο έχω αποκτήσει ένα μωρό ετών 90. Δεν είναι καθόλου μικρό το βάρος αυτό της ευθύνης. Και αναγκαστικά πάω. Και πάω και στα περίχωρα που έχω, όπως λέω, με πολύ αγάπη και με μάλλον ο Κοντομινάς, τη γριά μου. Δεν θα τη λες, λέει, τη μάνα σου ποτέ γριά. Λέω, μα από αγάπη ρε πρόεδρε, τη λέω. Όχι, μου λέει, θα σε ξανακούσω. Και εκείνος, την κυρία Μαρία, της τηλεφωνούσε κάθε βράδυ, κάθε πρωί, κάθε μέρα στη μάνα του. Ο ύμνος στη μάνα και η σχέση του ανθρώπου. Σε ευχαριστούμε πολύ, Δήμο. Σας τρέλανα. Κάθε άλλο. Εγώ σε ευχαριστώ, χάρηκα πάρα πολύ και για τα βήματά σου και που σε είδα και από κοντά μετά από πολύ πολύ καιρό. 20.000 χρόνια μετά. Να είστε καλά. Ο Δήμος Βερίκιος.